Έπρεπε να ξέραμε 5 πράγματα παραπάνω. Το κλείσιμο θέλεις να πάρω τον Κουινέλ να του πω πώς κλείσατε σήμερα. Είπατε γεια ή μας φτύσατε και φύγατε. Τι κάνατε ακριβώς. Να τον πάρω τον Κουινέλ, δεν είναι κόπος για μένα. Είναι music project, είναι μουσικό πρόγραμμα αυτό και έχει παιχνίδι. Εγώ νόμιζα ότι είναι παιχνίδι. Το παιχνίδισμα, αν θες, στην ιστορία είναι ότι δεν βγαίνει όπως στα υπόλοιπα μουσικά προγράμματα κάποιος να τραγουδήσει μονοκοπανιά ή κατευθείαν αυτό που ξέρουμε τόσα χρόνια τραγουδάει. Δηλαδή, άλλοι τραγουδάν και η Δήμητρα Γαλάνη δεν είναι νομίζω τυχαία πρωτικαλεσμένη, γιατί έχει καταρχήν πολύ μεγάλη αγάπη και ενθαρρύνει τους νέους καλλιτέχνες και δεύτερον έχει αφήσει να διασκευάσουν περίεργα τα τραγούδια της, ενώ για τη γενιά που μερικών που δεν θέλουν να τους τα πειράζουν. Δεν είναι περίεργο πειραγμένο να το καταλάβω. Έχουμε κανένα πειραγμένο της Δήμητρας. Πάλι με το Μιχάλη Δέλτα. Για δυνάμωσε λίγο να ακούσουμε. Εδώ τώρα πες είμαστε στην εκπομπή. Τώρα κατάλαβες. Ναι, έλα, χορεύτε παιδιά, χορεύτε. Ξεχάστε τα προβλήματα, πάμε. Τα δώρα έρχονται. Έρχεται και το καινούργιο πρόγραμμα του Α. Σήμερα το βράδυ, 10:30. Πολύ ωραία. Πόση ώρα θα διαρκεί η Κατερίνα? Έγινε. Μια ώρα. Μια ώρα και 10 λεπτά σου λέω εγώ βαριά. Μια ώρα ακριβώς. Πραγματικά μια ώρα. Ωραίο είναι. Εντάξει, παίρνω το Κουινέλ και θα γίνει φασαρία. Πάντως ανοιχτή ακρόαση να μας τα πει. Έλα τώρα. Δώστε το βιντεάκι να πάρουμε μια πρώτη γεύση. Τι θα δούμε σήμερα το βράδυ, 10:30. Τι μέρα είναι σήμερα, Τρίτη? Μάλιστα. Άρα θα παίζει μετά από τι? Μετά από την ελληνοφρένεια. Και πώς θα παίξει η μουρμούρα? Μιχάλη Σταβέντο. Έτσι πριν την ελληνοφρένεια. Μιχάλη Σταβέντο, δεν πάρε το Σταβέντο μου, αλλά να καταλάβω καλύτερα. Έχεις δίκιο. Κάτσε ρε εσύ, 9 η ώρα δεν βγαίνει η μουρμούρα. Δεν τελειώνει 10. Η ελληνοφρένεια τι είναι, μισή ωρίτσα? Όχι, είναι παραπάνω. Αχ, Ελένη, αχ, Ελένη. Μιχάλη, γεια σου, Ελένη Μενεγάκη, τι κάνεις? Δεν σου κάνω φάρσα, δεν είμαι ο Ζαχαράτος, ορκίζομαι, η Ελένη είμαι. Να σου πω ρε Μιχάλη, παίζω το πρόγραμμά σου το καινούριο σήμερα, αλλά έχω χάσει κάποιες λεπτομέρειες. Μπορείς να μου τις πεις? Έχω ανοιχτή ακρόαση, μην πεις καμιά κατάλληλη λέξη, γιατί παίζει ζωντανά στη τηλεόραση αυτή τη στιγμή. Πες μου λίγο, το πρόγραμμα αυτό που ξεκινάει σήμερα με τη Δήμητρα Γαλάνη, μ' ακούς? Ναι, σε ακούω. Έχει μείνει, νομίζω ότι του κάνω πλάκα. Δεν σου κάνω πλάκα, ειλικρινά. Απλά μου ήρθε ξαφνικό, καταλάβες. Α, σου ήρθε ξαφνικό. Πού είσαι, στο αεροπλάνο? Όχι, μου ήρθε ξαφνικό, απλά δεν ήξερα. Γιατί το ήξερα εγώ και κανείς δεν το ήξερε. Ευτυχώς πήγε το τηλέφωνο σου, Κατερίνα Ζαρίφη. Να σου πω, σε παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί πραγματικά σε έχω ανοιχτή ακρόαση και ακούνε και οι άλλοι. Πες μου 2 λόγια για το πρόγραμμά σου που ξεκινάει σήμερα. Η Δήμητρα Γαλάνη τι ακριβώς θα κάνει? Η Δήμητρα Γαλάνη θα πειραχτεί βασικά. Ποιος θα την πειράξει? Καλά τη φέρνουμε να την πειράξουμε. Θα πειράξουν τη μουσική της και όλα αυτά που έχει γράψει, είναι καλεσμένη ως συνθέτρια. Ναι. Και διάφορα συγκροτήματα από την πλατφόρμα του Jumping Fish Ναι. θα τη διασκευάσουν με κάποιο τρόπο. Πόσα επεισόδια έχετε κάνει μέχρι στιγμής? 5. Ο επόμενος καλεσμένος ποιος είναι? Εντάξει, τώρα τρέπομαι. Δεν τρέπεσαι, δεν τρέπομαι εγώ που τα κάνω έτσι ξαφνικά εσύ. Τη φωνή σου μόνο ακούμε. Πολύ ξαφνικό. Είμαστε έτσι, είμαστε εμείς εδώ πέρα. Τσάκ, μας τη βαράει και μπουκάρουμε. Ρε Μιχάλη, δεν έρχεσαι μια μέρα να μου τα πεις από κοντά? Πώς το βλέπεις, έχουμε καμιά ελπίδα? Θα έρθει και τούτη μέρα, κάποια μέρα. Α, καλά, μέχρι 1η Ιουλίου θα είμαι εδώ, μετά θα έχω φύγει. Αλλά έλα εσύ και κάτι θα κάνουμε. Σαν έρθει η μέρα. Σαν έρθει η μέρα. Λοιπόν, πολλά φιλιά, καλή επιτυχία. Γεια σου, Μιχάλη. Να είστε καλά. Γεια σας. Έχει λιποθυμήσει τώρα. Κρίμα μπορεί είναι. να νομίζει ακόμα ότι το κάνουμε πλάκα. Για δώστε παρακαλώ λίγο. Δεν ρωτήσαμε τίποτα περίεργο για την εκπομπή. Όχι, αλλά μπορεί να έλεγε τίποτα περίεργο, γιατί τον είχα και ανοιχτή ακρόαση. Για βάλτε λίγο να δούμε τι γίνεται απόψε στον Α.